Γεια σας φίλοι μου, καλησπέρα. Ακόμα μια σειρά διαγωνισμών έλαβε τέλος και βλέπω να είναι η τελευταία για πολύ καιρό, γιατί και οι δωρεές ψιλοκάθισαν. Εγώ δεν έχω τόσο χρόνο να ασχοληθώ να κάνω κλουβίκανα έτσι, γιατί τώρα είναι περίοδος που είμαστε σε full δουλειά στην εταιρεία. Με την πρώτη ευκαιρία θα κατασκευάσω 2-3 κλουβιά για να κάνουμε κάνα διαγωνισμό ξανά. Θα δούμε αν έχουμε και καμιά δωρεά. Απλά θέλω να πάμε προς το πιο επαγγελματικό. Δηλαδή το τόνισα πολλές φορές ότι όσο το δυνατό να είναι καλύτερες οι φωτογραφίες, πιο καθαρές και οι φωνές. Δεν υπήρχε βελτίωση, σχεδόν καθόλου θα έλεγα. Πάλι ήταν θολές οι φωτογραφίες. Φαινόταν το κάγκελο, στις φωνές ακουγόταν και άλλοι ήχοι. Εντάξει, πιστεύω θα βελτιωθούμε. Δεν ήθελα να φτάσω στο σημείο να αφαιρέσω κάποιο βίντεο ή κάποια φωτογραφία. Έκανα και 2-3 λαθάκια, ξέχασα μερικούς οι οποίοι με στείλαν στο τέλος. Είχαμε χάσει και την μπάλα, είχα κάνει και ένα format και έχασα μέχρι και τους κριτές. Έχασα και ευτυχώς κάποιος κριτής, η Ιωάννα, μου τους είχε κρατημένους σε ένα αρχείο της και μου τους έστειλε. Και έκανα ένα τσεκάρισμα, ψηφίσαν και αρκετοί οι οποίοι δεν ήταν στους κριτές, αλλά ήταν πάρα πολύ λίγοι, ελάχιστοι θα έλεγα. Δηλαδή σε κάθε ψηφοφορία να ήταν το πολύ 5-6 άτομα. Έτσι, και δεν γίνεται εκείνο το μπάχαλο που ψηφίζαν 1000 άτομα και ο καθένας μπορεί ψήφιζε και από 5-6 φορές. Έχουμε επικεντρωθεί σε χι αριθμό κριτών, οι οποίοι από ό,τι θυμάμαι ήταν 43 με 46, εκεί κειμενόταν κάπου εκεί. Δεν ψήφισαν όλοι οι κριτές. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν δείξαν ενδιαφέρον. Άρα θα κρατήσω στους κριτές αυτούς που ψηφίσανε σε αυτούς τους 3 διαγωνισμούς. Έτσι, δηλαδή, άμα από τους 43, άμα ψήφισαν 20, θα μείνουν αυτοί 20 στάνταρ, γιατί οι άλλοι δεν δείξαν κάποιον ενδιαφέρον. Ίσως δηλώσανε συμμετοχή να μπουν κριτές για το Θεαθήνε, δεν ξέρω. Ίσως δεν το πρόσεξαν. Δεν νομίζω τώρα 3 συνεχόμενα βίντεο ανεβασμένα να μην πρόσεξαν ότι ξεκινάει ο διαγωνισμός να ψηφίσουνε. Λοιπόν, άρα θα μείνουμε πιο λίγοι κριτές. Έχω ψυχολογήσει, έχω μιλήσει με όλους, έχω καταλάβει ποιοι είναι καλοί σαν κριτές, ποιοι είναι έμπειροι στα πουλιά. Ήταν πολλοί πιτσιρικάδες οι οποίοι είναι 12 και 14 χρονών που το αντιλήφθηκα μετά, γιατί δεν μπορώ να ξέρω ημερομηνίες, αλλά στο κανάλι που κάναμε με τους κριτές, μιλούσαμε, τα λέγαμε. Εντάξει, ένα 12χρονο παιδί δεν μπορεί να έχει άποψη τώρα για τα πουλιά. Εντάξει, καλό είναι να υπάρχουν και μερικοί πιτσιρικάδες, γιατί είναι, τα παιδιά είναι το μέλλον μας, είναι αυτοί που ξεκινάνε, έτσι. Δεν θα τους φυλακίσουμε. Λοιπόν, να πάμε στα αποτελέσματα. Ο διαγωνισμός πήγε πολύ καλά, ξεκούραστος. Μου έφυγε εκείνη η δυσκολία, με βοήθησαν πάρα πολλοί κριτές. Εκείνη η δυσκολία να έχω, ας πούμε, 1000 ψηφοφόρους και να βάζω, να βγάζω, να βάζω, να τρώω ώρες και ώρες. Τώρα μπήκα, παιδιά, μέσα σε 3 λεπτά και έβγαλα αποτελέσματα. Λοιπόν, πάμε στα καναρίνια φωνής. Νικητής είναι το νούμερο 7, να πούμε και τους ψήφους, με 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, με 9 ψήφους. Δεύτερος βγήκε ο αριθμός 3 με 4 ψήφους. Μετά είναι το 11 με 2 ψήφους, το 6 με 1 ψήφο και το 2 με 1 ψήφο. Άρα εδώ οι κριτές ήταν κάμια 15 αριά. Λοιπόν, να πούμε όμως και ποιος ήτανε. Τα έχω κρατήσει. Είπαμε το νούμερο 7, έτσι. Το νούμερο 7 στα καναρίνια φωνής. Καναρίνια φωνής. Νούμερο 7. Έχουμε... Ναι, καναρίνια φωνής. Νούμερο 7. Μισό λεπτά, γελάκια, παιδιά. Να σας τα δείξω λίγο και με την κάμερα. Είναι ο Βασίλης Εύα. Λοιπόν, ας πάρω έτσι λίγο τώρα την κάμερα στο χέρι μου. Βλέπετε, καναρίνια φωνής, έτσι τα έχω σημειώσει έτσι με το χέρι μου εγώ, φωνής, το 7 βλέπετε είναι εδώ η ψήφη, το 3, το 11, το 6 και το 9. Και εδώ έχω γραμμένα τα νούμερα, τα οποία δεν ήξερα καθένα στα ονόματά του, άρα στο 7 είναι ο Βασίλης Εύα. Ωραία. Πρέπει να πάρω ένα κάμερα, μάνα ρε παιδιά, δεν γίνεται αυτή η δουλειά, πρέπει να έχω ένα βοηθό εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε στο πιο όμορφο καναρίνι. Έχουμε και λέμε, εδώ, εντάξει, έχει ξεφύγει το νούμερο 2,
το οποίο έχει, πήρε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ψήφους. Δεύτερο ήρθε το 12 με 5 ψήφους. Και από εκεί και πέρα από μία ψήφο πήρε το 21, το 9, το 20, το 16, το 5, το 4 και το 19. Ας το δούμε λίγο και αυτό. Έτσι πως πριν από λίγο που τα γράψα. Πρέπει να γυρίσω τώρα και αυτό. Ωραία, τεχνισμός. Λοιπόν, όμορφο καναρίνι, έτσι βλέπουμε εδώ. Έτσι, το 2, το 21, το 12, όλα αυτά έτσι όπως τα έχω πει. Και πάμε τώρα να δούμε λίγο. Είπαμε είναι το νούμερο 2 στο πιο όμορφο καναρίνι. Άρα είμαστε εδώ. Στο νούμερο 2 είναι, είναι ο Σέργιος Δαβίδης. Στο νούμερο 2, στο πιο όμορφο καναρίνι είπαμε, έτσι. Ωραία. Και πρέπει να είναι ο φίλος από τη Γερμανία ο Σέργιος ο Δαβίδης, όχι, πρέπει να είναι σίγουρα, σίγουρα, και πρέπει να είναι και στους κριτές, ο οποίος δεν ψήφισε για το πιο όμορφο καναρίνι. Και πάμε τώρα στα παπαγαλάκια. Να πάω και στη σελίδα. Ωραία. Στα παπαγαλάκια. Παιδιά, έχω την εντύπωση ότι βγήκαν αυτοί οι τρεις που τους ψήφισα κι εγώ, Θα το δω μετά. Λοιπόν, παπαγαλάκια ομορφιάς. Έχουμε και λέμε. Νικητής είναι το νούμερο 4. Με 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ψήφους. Δεύτερο ήρθε το 5 με 6 ψήφους. Το νούμερο 1 με 5 ψήφους. Το 3 με 4 ψήφους. Το 10 και το 7 από 1 ψήφο. Πάμε να δούμε κιόλα και την κάρτα. Λοιπόν, παπαγαλάκια ομορφιά. Όπως βλέπετε εδώ, το 4 είναι ο νικητής. Και πάμε να δούμε τώρα και ποιος είναι ο τυχερός. Στο 4 είναι ο Γιώργος Κατσιγιάννης. Στο νούμερο 4 νικητής είναι ο Γιώργος Κατσιγιάννης. Λοιπόν. Και θόλωσε. Συγχαρητήρια σε όσους που πήραν μέρος και ειδικά στους νικητές με τα πολύ ωραία πουλιά τους και τις πολύ ωραίες φωνές. Δεν θα μείνουμε εδώ, θα κάνουμε και άλλους διαγωνισμούς, έτσι. Πιστεύω θα έχουμε κάποιες δωρεές, οτιδήποτε, είτε κατασκευές είτε δωράκια από εδώ από εκεί, θα κάνω και εγώ τι μπορώ. Απλά θέλω να γίνουν πιο καλοί διαγωνισμοί, πιο καθαροί, πιο επαγγελματικοί, έτσι. Θα κάνω ένα βίντεο, έτσι, ειδικό να σας δείξω 5-6 βιντεάκια και 5-6 φωτογραφίες καθαρές, δηλαδή που τις βλέπεις και λες, μπορεί αυτό το πουλί να είναι χάλια, αλλά μόνο η φωτογραφία και η προσπάθεια έχει κερδίσει τις μισές εντυπώσεις. Να φτάσουμε δηλαδή θέλω σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, για να δω λίγο κι εγώ. Να μπω λίγο στο. Έχω έτσι περιέργεια, γιατί νομίζω αυτά που μου άρεσαν εμένα, αυτά βγήκαν κιόλα. Να πάω λίγο. Λοιπόν, στα παπαγαλάκια. Το αυτό δεν σας αφορά βέβαια, αλλά εντάξει από περιέργεια τώρα. Θα τα διαγράψω τα βιντεάκια τώρα αυτά, έτσι. Απλά τα έχω λοιπόν στα παπαγαλάκια. Για το όμορφο, πιο όμορφο παπαγαλάκι. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Άντε ρε Θείο, άνοιξε το. Ωραία. Στα παπαγαλάκια βγήκε το 4. Ιωάννης Κοτζαποκίδης ψηφίζει το 4. Όπα, λοιπόν. Άρα είμαι καλός κριτής. Πάμε να δούμε τώρα για το πιο όμορφο καναρίνι. Στο πιο όμορφο καναρίνι είπαμε βγήκε κέρδισε το 2. Για να δούμε εγώ τι έχω ψηφίσει. Ψηφίζω το 2. Και εδώ έπεσα μέσα. Μπράβο μου. Τι κριτή σήμερα. Και πάμε να δούμε τώρα εμένα η φωνή. Στη φωνή τι είχα ψηφίσει. Είχα ψηφίσει εκείνο με το σκύλο που γάμιζε ο σκύλος νομίζω. Όχι στο πρώτο, είχε δύο βιντεάκια. Το πρώτο με το σκύλο που γόταν και το δεύτερο πάλι με το ίδιο πουλί. Εκείνο μου άρεσε. Αν δεν κάνω λάθος. Και πάμε διαγωνισμό καλύτερη φωνή. Στο οποίο βγήκε το 7. Και εγώ ψήφισα. Το 7. Τρία και τα τρία που ψήφισα και αυτά βγήκαν και πρώτα. Είμαι μεγάλος κριτής. Λοιπόν, συγχαρητήρια στους νικητές, έτσι. Και πάμε γεράρε!